τις τελευταίες εξελίξεις και για το αν βλέπει προοπτική λύσης και για την ασφάλεια και τις εγγύσεις βεβαίως και ρωτήθηκε και μας απάντησε, ενώ να σας πω ότι στην διάρκεια της εκπομπής θα έχουμε και παρέμβαση, σχόλιο από τον πρόεδρο του ΔΙΚΟ, Νικόλα Παπαδόπουλο. Πάμε πρώτα να δούμε την συνέντευξη του Μάθιου Κιτ που μας παραχώρησε σήμερα με το μεσημέρι στο ΒΕΤΟ. Κύριε Πρέσβη, καλώς ορίσατε. Σας ευχαριστώ πολύ. Συναντιόμαστε σε μια πολύ κρίσιμη στιγμή για το Κυπριακό. Εντατικές διαπραγματεύσεις, ορίστηκαν τα ραντεβού για εδαφικό, ασφάλεια, εγγυήσεις. Αλήθεια, πιστεύετε ότι μετά από τόσα χρόνια βρισκόμαστε κοντά σε λύση του προβλήματος? Ελπίζω. Και νομίζω ότι οι τελευταίες εξελίξεις είναι ενθαρρυντικές και είναι ακόμα μια ένδειξη του θάρρους και της επιμονής των δύο ηγετών. Βεβαίως θα υπάρχει ακόμη πολλή δουλειά να γίνει, πιθανόν πολλές νέες δυσκολίες να ξεπεραστούν. Η χώρα μου θα είναι στο πλευρό των ομάδων για να προσφέρουμε οποιαδήποτε βοήθεια μας ζητηθεί. Αλλά ναι, νομίζω ότι βρισκόμαστε τώρα πιο κοντά σε λύση παρά ποτέ στο παρελθόν. Ναι, μου λέτε ότι η Βρετανία θα είναι στο πλευρό των ομάδων. Εδώ στην Κύπρο λέμε όλα αυτά τα χρόνια ότι το κλειδί για λύση του Κυπριακού βρίσκεται στην Τουρκία και αν θέλετε και στο Μοντπελεράν 2 είδαμε ένα δισταγμό από την πλευρά της Άγκυρας να μην ανάβει πράσινο φως στον Ακίντζι, ούτως ώστε να προχωρήσεις σε κατάληξη στο σοβαρό θέμα του εδαφικού. Θα είναι σε ανοιχτή γραμμή με την Άγκυρα το Λονδίνο να ασκήσει, αν θέλετε, πιέσεις, ούτως ώστε να είναι η στάση της επικοδομητική και να έχουμε θετική κατάληξη? Ναι, είμαστε σε επαφή με την Τουρκία, με την Αθήνα, με τους ηγέτες εδώ και με άλλους και νομίζω ότι τέτοιες επαφές μπορούν ως εκ τούτου να συνεισφέρουν στο να βρεθεί λύση. Αλλά δεν νομίζω ότι μια καλή διαπραγμάτευση χτίζεται στο να ασκηθεί πίεση σε μια πλευρά ή σε μια άλλη. Μια καλή διαπραγμάτευση βασίζεται στο να βρεθούν κοινά σημεία, κοινά συμφέροντα και όταν υπάρχουν δυσκολίες στο να βρεθούν αμοιβαία αποδεκτές λύσεις. Εγώ δεν ξέρω τώρα ποια θα είναι τα τελικά βήματα της Τουρκίας, αλλά νομίζω ότι βλέπουν οι Τούρκοι τα πλεονεκτήματα στο να βρεθεί λύση. Άρα θεωρείτε ότι, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, θεωρείτε ότι οι συγκυρίες ευνοούν τώρα τις καταστάσεις, ώστε και η Τουρκία επιτέλους να κάνει ένα βήμα, αυτά που λέει λεκτικά να τα δείξει και εμπράκτος και να προχωρήσει η διαδικασία και να φτάσουμε σε λύση? Σε αυτό το στάδιο κανένας παίκτης δεν θέτει όλα τα χαρτιά του στο τραπέζι. Είναι κάτι λογικό σε οποιαδήποτε διαπραγμάτευση. Και είναι λογικό επίσης ότι αυτό το γεγονός δημιουργεί κάποια νευρικότητα παντού. Αλλά ένας καλός διαπραγματευτής πρέπει να μην συγκεντρώνεται στην τακτική των άλλων, πρέπει να κρατάει την ίδια τη δική του ψυχραιμία. Και θα δούμε ποια θα είναι τελικά επιτέλους τα τελικά χαρτιά όλων, αλλά όπως είπα νομίζω ότι και από όλων των πλευρών υπάρχει τώρα ας πούμε θετική προσέγγιση και μια κατανόηση των θετικών αποτελεσμάτων που μπορεί να προσφέρει λύση. Άρα θεωρείτε ότι και η Τουρκία τώρα ζυγίζει πλεονεκτήματα, μειονεκτήματα και ότι θα εκτιμήσει ότι τελικώς είναι και προς το συμφέρον της μια λύση του προβλήματος? Νομίζω. Δεν μπορώ να είμαι βέβαιος, αλλά νομίζω ότι βλέπει τα θετικά
και για την ίδια και βλέπει επίσης το κόστος, τις αρνητικές συνέπειες στο να μην βρεθεί λύση. Ναι. Και η Τουρκία και οι Τουρκοκύπροι σε ένα από τα καυτά ζητήματα τα οποία θα τεθούν ενώπιον της διάσκεψης της διεθνούς ή πολυμερούς ασφάλεια εγγύησης επιμένουν, ούτως ώστε να έχουν λόγο στην Κύπρο. Και οι Τουρκοκύπροι λένε ότι θα ένιωθαν πιο ασφαλείς αν υπήρχαν Τούρκοι στρατιώτες στο νησί. Η απάντηση της δικής μας πλευράς της κυβέρνησης είναι ότι σε μια ευρωπαϊκή χώρα το 2016 δεν χρειάζονται εγγύησεις. Ποια είναι η θέση της Βρετανίας? Αυτό το ζήτημα της ασφαλείας είναι πολύ σημαντικό, όπως ξέρουμε, αλλά δεν σημαίνει μόνο εγγύησεις, δεν σημαίνει μόνο η μη παρουσία στρατευμάτων. Αυτά τα πράγματα είναι σημαντικά, αλλά πρέπει να καταλαβαίνουμε όλο το φάσμα των ανησυχιών, της αβεβαιότητας των ψηφοφορών των δύο πλευρών, ναι, και να ξέρουμε μετά πώς οι δύο πλευρές μπορούν να προσπαθήσουν να βρουν τρόπους για να καθησυχάσουν τους φόβους του λαού και να τους πείσουν ότι η ασφαλεία τους θα είναι περισσότερη μέληση παρά τώρα. Ναι. Ακόμα ένα σημείο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως είπατε, μπορεί, ελπίζω, να αποτελεί θετικό σημείο στο να οικοδομηθεί ασφαλεία, αλλά πρέπει να θυμηθούμε ότι στο παρόν στάδιο οι Έλληνο-Κύπροι καταλαβαίνουν αυτό καλύτερα, πιο ξεκάθαρα παρά οι Τούρκο-Κύπροι, αφού έχουν οι Έλληνο-Κύπροι μεγαλύτερη εμπειρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πώς λειτουργεί παρά οι Τούρκο-Κύπροι. Εσείς θεωρείτε ότι θα μπορούσε να βρεθεί μια φόρμουλα, δηλαδή να παραμείνουν λίγοι στρατιώτες στην Κύπρο? Αυτό μου λέτε? Δεν ξέρω ακόμα. Νομίζω αυτή η συζήτηση αρχίζει, ας πούμε, τώρα. Θα δούμε πώς οι πλευρές μπορούν να βρουν μεθόδους για να σμικρινθούν οι διαφορές μεταξύ τους και θα δούμε πώς πάει μπροστά. Άρα στη διεθνή διάσκεψη που θα πάει η Βρετανία ως εγγυήτρια χώρα, με ποια θέση θα πάει? Θα αφήσει τις πλευρές να αποφασίσουν, αν κατάλαβα σωστά? Εμείς νομίζουμε ότι θα μπορέσουμε να αποδεχθούμε οποιαδήποτε λύση και οι δύο πλευρές μπορούν μαζί να βρουν. Εάν υπάρχει ένα σύστημα ασφαλείας που οι δύο πλευρές συμφωνούν, εμείς αποδεχθούμε. Αν υπάρχει χώρο για μας, okay. Εάν δεν υπάρχει χώρο για μας, okay. Η τουρκοκυπριακή πλευρά λέει συνεχώς, αναφέρεται συνεχώς σε πενταμερή. Η δική μας πλευρά γνωρίζετε πολύ καλά ότι θέλει πολυμερή διεθνή διάσκεψη. Ποια είναι η θέση του Λονδίνου εδώ? Ποιοι θεωρείτε ότι θα πρέπει να συμμετέχουν σε αυτή τη μεγάλη διάσκεψη ένα βήμα πριν το τέλος κιόλας? Ελπίζουμε. Οι Κύπροι, όχι εμείς, πρέπει να αποφασίσουν ποιες χώρες θα προσκαλέσουν στη διάσκεψη. Η Κυπριακή Δημοκρατία θα πρέπει να είναι στο τραπέζι? Είναι για τους Κύπριους, για τις κυπριακές πλευρές να αποφασίσουν, όχι για μας. Ένα γενικό σχόλιο μόνο να προσθέτω. Σε οποιαδήποτε διαπραγμάτευση, όταν φτάνει στο πιο δύσκολο, στο τελικό στάδιο, θέλεις να μαζέψεις στο τραπέζι μόνο εκείνους που θα έχουν δυνατότητα να προσφέρουν κάτι θετικό στο να βρεθεί η τελική απάντηση. Εάν έχεις και άλλους, ίσως άλλους που θέλουν να τοποθετηθούν, που θέλουν να προειδοποιήσουν, που θέλουν να μην ξεχαστούν,
αλλά που δεν έχουν κάτι θετικό να συμβάλλουν στην